εκτός εάν είναι απόλυτη ανάγκη. Κύριε Υπουργέ, αν μας ακούτε. Κύριε Υπουργέ, μας ακούτε. Κύριε Υπουργέ, τα αποθέματα ηλεκτρικής ενέργειας που υπάρχουν, μέχρι πόσο θα διαρκέσουν? Εντάξει, δεν είναι θέμα αποθέματα. Αποθέματα καύσιμα υπάρχουν πολλά, δεν υπάρχει πρόβλημα εδώ. Είναι η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας που επηρεάζεται. Γι' αυτό εμείς πρώτα κάνουμε την πρώτη αξιολόγηση. Και κάνουμε και την έκκληση στον κόσμο να μην υπάρξει πανικός, να ξέρουν ότι γίνονται οι αξιολογήσεις, συνεχίζεται η προσπάθεια κατάσβεσης όλων των πυρκαγιών, να ελέγξουμε το ενεργειακό κέντρο εδώ και συνεχώς θα ενημερώνεται ο κόσμος. Κύριε Υπουργέ, οι ζημιές είναι τεράστιες για την οικονομία από αυτή την έκρηξη που σημειώθηκε σήμερα το πρωί. Ο σταθμός μας, είπατε, έχει τεθεί πλέον εκτός λειτουργίας. Είναι εκτός λειτουργίας αυτή τη στιγμή. Είπαμε ότι θα γίνει η πρώτη αξιολόγηση, αφού σβήσουν και οι φωτιές, αφού ελεγχθούν όλα τα κίνδυνα σημεία, και μετά η προσπάθεια είναι οτιδήποτε μπορεί να λειτουργήσει και να μπει σε λειτουργία αμέσως για να παράξει η ηλεκτρική ενέργεια. Κύριε Υπουργέ, εργαζόμενοι που βρίσκονταν εκείνη την ώρα εδώ στον ηλεκτροπαραγωγό σταθμό έχουν τραυματιστεί? Έχουμε ένα απολογισμό όσον αφορά ανθρώπινα θύματα εδώ στον σταθμό του Βασιλικού? Εδώ είμαστε τυχεροί ότι η έκρηξη έγινε νωρίς πριν να έρθει η βάρια, η μεγάλη ομάδα. Υπήρχαν άτομα που εργαζόντουσαν, υπάρχουν ελαφρά τραυματίες, πολύ ελαφρά τραυματίες. Τους είδαμε, είναι εδώ, όλοι προσπαθούν να βοηθήσουν και να σώσουν ό,τι σώζεται από το συνόμενο. Και βεβαίως ένα ερώτημα το οποίο είναι πολύ πρόωρο, αφού δεν έχουν ακόμη κατασβεστεί οι πυρκαγιές και δεν έχει αξιολογηθεί η κατάσταση. Οι ζημιές στην οικονομία, στον τομέα της βιομηχανίας είναι τεράστιες. Είναι τεράστιες, αλλά είπαμε πρώτα να είναι πρώτα η αξιολόγηση, να μην υπάρξει πανικός. Εμείς θα γίνει η αξιολόγηση πρώτα, θα σβήσουν οι φωτιές, επαναλαμβάνω, θα χρησιμοποιήσουμε οποιαδήποτε άλλα μέσα για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας και είμαι σίγουρος ότι με τη βοήθεια όλων θα μπορέσουμε να ξαναβγούμε μπροστά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ, να είστε καλά. Ναι, Σταύρο, ακούσαμε τον Υπουργό Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, τον κύριο Αντώνη Πασχαλίδη, ο οποίος βρίσκεται εδώ στον ηλεκτροπαραγωγό σταθμό στο Βασιλικό και είδε την κατάσταση από κοντά. Και έγινε η πρώτη αξιολόγηση, αν θες, των ζημιών. Θα είναι, από ό,τι μας είπε ο Υπουργός και εξ όσων μπορώ να αντιληφθώ, θα έχουμε και πρόβλημα όσον αφορά στην παροχή ηλεκτροδότησης τις επόμενες ώρες. Σταύρο, από τον Υπουργό, αυτή τουλάχιστον την ώρα, είναι ότι πρέπει να κάνουμε οικονομία. Αυτή την έκκληση που απίφθινε στο κοινό, στους πολίτες, να κάνουν οικονομία στην ηλεκτρική ενέργεια. Αυτή τη στιγμή ο ηλεκτροπαραγωγός σταθμός, αυτός ο βασικός κρίκος, έχει σπάσει, έχει τεθεί εκτός λειτουργίας. Καταβάλλονται προσπάθειες. Η πυρκαγιά εδώ στην περιοχή που βρίσκεται ο σταθμός του Βασιλικού μένεται εδώ στην περιοχή και τα σωστικά συνεργεία, οι πυροσβεστικές δυνάμεις καταβάλουν προσπάθειες για να κατασβέσουν την πυρκαγιά και να δουν πώς θα προχωρήσουν παραπέρα. Οι δικές σου πληροφορίες, Ανδρέα Ιωσήφ, τι λένε? Ότι η πυρκαγιά προηγήθηκε της έκρηξης ή ακολούθησε της έκρηξης? Γιατί ακούσαμε προηγουμένως τον κοινοτάρχη του ψεματισμένου να λέει ότι στις 4 αστυνομικός, ο οποίος είναι συγχωριανός του και βρισκόταν εκτός καθήκοντος, ειδοποιήθηκε από την υπηρεσία του να πάει στην περιοχή γιατί υπήρξε η πληροφορία της φωτιάς, της πυρκαγιάς. Δεν ξέρω τι στοιχεία έχεις συλλέξει και τι μπορείς να μας μεταφέρεις αυτή την ώρα. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι όλα αυτά είναι εικασίες. Εάν δεν κατασβεστούν όλες οι αιστείες φωτιάς και να γίνει μια αξιολόγηση από τους εμπειρογνώμονες της αστυνομίας και της πυροσβεστικής υπηρεσίας και των άλλων αρμόδιων υπηρεσιών, δεν μπορούν να εξαχθούν ασφαλή συμπεράσματα για το τι έγινε. Εκείνο που κρατώ, αν θέλεις, είναι ότι είναι η δήλωση του αρχηγού της Εθνικής Φρουράς, ο οποίος ανέφερε ότι έγινε έκρηξη στις αποθήκες της Εθνικής Φρουράς. Μάλιστα. Ανδρέας, ευχαριστούμε. Επί του παρόντος είναι ο κύριος... Λοιπόν, πάμε στο νοσοκομείο Λεμεσού. Άριστος Παναγίδης, συνάδελφος.